Ένας αγώνας επίδειξης ποδοσφαίρου ανάμεσα σε ρομπότ γίνεται αυτήν την ώρα στην Τεχνόπολη. Πάμε λοιπόν στον Γρηγόρη Μπάκα, που είναι από τους τυχερούς που παρακολουθεί αυτή τη συνάντηση. Γρηγόρη. Χαίρετε, Θοδωρή, κυρίες και κύριοι. Έχει ξεκινήσει εδώ και 2-3 λεπτάκια ο ποδοσφαιρικός αγώνας ανάμεσα σε ρομπότ σκυλάκια. Αυτά που βλέπετε με την μπλε τη ρίγα είναι οι Έλληνες, η οποία αποτελείται από το Πανεπιστήμιο, από το Πολυτεχνείο, συγγνώμη, της Κρήτης. Ενώ αυτά με τα άσπρα που βλέπετε μόλις τώρα είναι από το Πανεπιστήμιο της Ρώμης. Τώρα, με ποιο τρόπο βλέπουν τα συγκεκριμένα? Δεν υπάρχει τηλεχειριστήριο να πούμε, υπάρχει μόνο κάποια μπανταρία στο εσωτερικό τους. Και με ποιο τρόπο βλέπουν? Δεν ξεχωρίζουν μόνο χρώματα. Το πορτοκαλί που είναι η μπάλα, το κίτρινο που είναι το ένα το τέρμα και το μπλε που επίσης είναι το άλλο το τέρμα. Αράουτ είναι βγάλει την μπάλα, αράουτ. Άρα τώρα έχει βγει. Ναι. Τώρα έχει βγει. Θέλετε να σας κάνω μια μετάδοση? Λοιπόν, το σκορ μέχρι στιγμής. Πώς γίνεται αυτό τώρα? Συγγνώμη? Πώς γίνεται αυτό? Το σκορ μέχρι στιγμής, δεν σε κοθωρεί γιατί έχει απίστευτη φασαρία εδώ μέσα. Είναι 2-0 υπέρ των Ιταλών. Και επίσης έχω να σας δείξω και 2-3 άλλα πραγματάκια τα οποία μας έχουν κάνει εντύπωση. Αν έχουμε χρόνο, πρόκειται για 2 ρομπότ τα οποία κάνουν σούμο. Και είναι αυτά που εδώ θα δείτε. Είναι αυτά τα 2 ρομπότ. Πώς είναι κάποιος υπεύθυνος εδώ να μας δείξει? Α, μέχρι να έρθει ο υπεύθυνος, μισό λεπτό. Και το λουλούδι το οποίο, εάν βάλεις το χέρι μέσα, το κόβει. Έχει φάει. Δηλαδή. Για εξηγήστε μας λίγο. Για το σκύλο. Απλώς ακολουθάει αντικείμενα, τον άνθρωπο δηλαδή, και εγκλωβίζει κιόλας. Όταν του πετάξει κάτι, το εγκλωβίζει. Λειτουργεί δηλαδή, Θοδωρή, σαν τη φάκα. Δηλαδή, αν βάλει το χέρι μέσα, στο χέρι φάει. Μάλιστα. Θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, το σούμο μπορείτε να μας το δείξετε λίγο? Μισό λεπτό, Θοδωρή. Ναι. Δεν είναι μόνο τι τα κάνουν συγκεκριμένα. Αυτοί τώρα, κάνω σούμο. Δεν θέλω να βλέπω εσένα, τους παλαιστές να δω. Δεν ξέρω, να μου είπαν ότι μοιάζω με σούμο, γι' αυτό. Για να τους δω. Ας ξεκινήσουν. Λοιπόν, τώρα ξεκινάνε. Πρέπει το ένα να βγάλει το άλλο τώρα, έξω από την άσπρη γραμμή. Φύγαν και τα δύο, ποιος χαίρεσε τώρα? Έτσι ακριβώς. Αυτό κανονικά γίνεται στην Ιαπωνία, έχει μέσα χώμα. Κανονικά ναι. Αλλά να πούμε ότι αυτό που βλέπετε με το πράσινο το καρτελάκι από πάνω έχει συμμετάσχει και σε πολλούς ευρωπαϊκούς αγώνες και έχει κερδίσει. Δηλαδή δεν είναι τυχαία η όλη διοργάνωση. Και να πω επίσης. Με την μπάλα τι γίνεται? Για να δούμε με λίγο μπάλα. Με την μπάλα το σκορ. Α, ξεκουράζονται τα παιδιά. Κουράστηκαν λίγο. Ημίχρονο. Κάνουν συντήρηση. Εκτός και αν το σκορ έχει πάει 1-1 και έχουμε οδηγηθεί στην παράταση. Α, υπάρχει, παίζει και αυτό. Τώρα το Σάββατο στις 8 η ώρα έχουμε έναν πανευρωπαϊκό αγώνα ανάμεσα σε Έλληνες και ξένους αθλητές, αν μπορούμε να το πούμε. Απέναντι. Όχι, ασχολούνται. Όχι, τα μαζεύουν. Μαζεύουν. Μάλλον τα πάνε για φόρτισμα. Πάνε για στα ποδητήρια. Αυτά ήταν λοιπόν από την Τεχνόπολη και το Γρηγόρη Μπάκα και το ποδόσφαιρο και τα σούμο και τα λουλούδια που τρώνε χέρια.